Για πέμπτη συνεχόμενη χρονιά, δεκάδες μαμάδες σύλλασαν ταυτόχρονα σε όλες τις πόλεις της ελεύθερης Κύπρου. Θέλησαν να φωνάξουμε αυτή την εκδήλωση πόσο σημαντικός είναι ο θυλασμός για τον νεογέννητο, αλλά και για την ανάπτυξη της επικοινωνίας μητέρας-παιδιού. Είχαμε συμμετοχή παγκύπρια από 217 μαμάδες, οι οποίες στείλασαν 254 μωρά, το οποίο θεωρώ ότι είναι ένα μήνυμα πολύ αισιόδοξο, ότι πλέον οι μανούλες που έχουν δίδυμα συνεχίζουν να θυλάζουν. Σύνθημα της φετινής διοργάνωσης είναι «Μίλα μου, θυλασμός, μια τρισδιάστατη εμπειρία». Οι διοργανωτές τονίζουν ότι ο θυλασμός έχει ευεργετικά αποτελέσματα για την υγεία των παιδιών, όχι μόνο στη βρεφική ηλικία, αλλά και μεταγενέστερα. Είναι 4,5 μηνών η Ελένα, έχω και άλλο αγοράκι 2 χρονών. Το θυλάζω αποκλειστικά, τίποτα άλλο. Και ο μεγάλος τον θύλαζε για 14 μήνες. Και είναι μια απίστευτη εμπειρία. Και είναι ό,τι το καλύτερο το μωρό που μπορεί να προσφέρει μαμά. Θύλασα και τα δύο τα μωρά μου. Τη μικρή τη θυλάζω ακόμα μέχρι 1 χρονών τον έναν. Από εκεί, αυτή τώρα είναι 11 μηνών. Είναι πολύ σημαντικό, σε φέρνει πολύ κοντά στο μωρό σου, είναι πολύ ωραίο αίσθημα. Την εκδήλωση διοργάνωσε ο Παγκύπριος Σύνδεσμος Μητρικού Θυλασμού Δώρο Ζωής σε συνεργασία με την Επιτροπή Μεών του Παγκυπρίου Συνδέσμου Νοσηλευτών και Μεών. Τελούσε υπό την αιγίδα του Υπουργείου Υγείας και του Μητροπολίτη Κύφου για τη Λυρίας. Ο χορηγός της εκδήλωσης, το Φρεσκογάλα Χαραλαμπίδη, λειτουργεί παγκύπρια γραμμή το 806262, την οποία μπορεί να καλεί κάθε μητέρα για πληροφορίες και απορίες σχετικά με το